Ήταν ένα όνειρο ζωής για μένα οπωσδήποτε, γιατί 28 χρόνια που βρίσκομαι στο εξωτερικό περισυλλέγω φωτογραφικό και ιστορικό υλικό και είμαι σε άμεση επαφή, καθημερινή επαφή με αυτό το στοιχείο που λέγεται μετανάστης ή καλύτερα πιο εκλεπτισμένα απόδημος και έχω ζήσει, βιώσει όλους τους προβληματισμούς αλλά και όλες τις επιτυχίες του και πιστέψτε με είναι ένα κομμάτι και από τη ζωή μου βέβαια αυτό. Ξεκίνησε λοιπόν η περισυλλογή ιστορικού και φωτογραφικού υλικού πριν από 28 χρόνια. Έχω ολοκληρώσει κάποια βιβλία, δεν θα πω τα περισσότερο πάνω σε αυτό. Το μόνο που θέλω να πω είναι ότι αυτή η συνάντηση έπρεπε να έχει γίνει χρόνια πριν, γιατί ο απόδημος ελληνισμός βρίσκεται πάντα στις επάλξεις και το ξέρουμε σχεδόν όλοι ή όλοι, αλλά δεν ξέρω για ποιο λόγο το αγνοούμε ή δεν ξέρω. Και θα μπορούσε βεβαίως να είχε γίνει ήδη και θεσμός, αλλά εν πάση περιπτώσει προλαβαίνουμε ακόμα και τώρα να το ξεκινήσουμε έτσι ώστε να μιλάμε για ένα θεσμό από εδώ και στο εξής. Μακάρι να γίνει, ελπίζω να γίνει και κάθε χρόνο να καθιερωθεί να γίνεται σε ένα διαφορετικό μέρος της Ελλάδας, γιατί όλη η Ελλάδα έχει μετανάστες και το πιο μικρό χωριό θα έλεγα, και κάθε κομμάτι της Ελλάδας έχει ευεργετηθεί από τους Έλληνες μετανάστες, ας μην το λησμονούμε αυτό. Είναι λοιπόν, γίνεται μια τεράστια έκθεση, γύρω στις 500 με 600 φωτογραφίες, δεν τις έχω μετρήσει ακόμα, γιατί είναι σε τεράστια μπάνερ, 1 και 20 επί 2 μέτρα στο ύψος και βάζουμε από 5 έως 10 και 11 φωτογραφίες σε κάθε μπάνερ από όλα τα μέρη. Αμερική, Καναδά, Αυστραλία, Βραζιλία, Νέα Ζηλανδία, Χαβάη κλπ. Φωτογραφίες βέβαια των πρωτοπόρων, των πρώτων Ελλήνων μεταναστών και τα επιτεύγματά τους αλλά και τους προβληματισμούς τους που φαίνονται μέσα από αυτές τις φωτογραφίες. Θα τις δει ο κάθε επισκέπτης στην έκθεση αυτή. Το πρώτο βράδυ όμως γίνεται και η βραδιά η οποία είναι αφιερωμένη στον Έλληνα μετανάστη και έρχονται από όλα αυτά τα μέρη που προανέφερα, σχεδόν όλα τα μέρη, Έλληνες διαπρεπείς, επιστήμονες, επιχειρηματίες κλπ. Οι οποίοι θα τιμηθούν εκείνο το βράδυ. Ανάμεσά μας θα βρίσκεται και ο Καναδός πρέσβης στην Ελλάδα, φιλέλληνας, που θα τιμηθεί με τη σειρά του γιατί έχει προσφέρει πάρα πολλά και οπωσδήποτε γίνεται υπό την αιγίδα της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Κρήτης, του Υπουργείου Πολιτισμού, του Υπουργείου Τουρισμού, της Αποκεντρωμένης Διοίκησης, της Περιφέρειας, του Δήμου, όπως είπατε προηγουμένως, και του Συνδέσμου Γυναικείων Μελών Ηρακλείου και Νομού Ηρακλείου. Ταυτόχρονα με την πανκριτική της Πανελλήνια Ομοσπονδία Κριτικών Σωματείων, πολιτιστικών σωματείων όλης της Ελλάδας. Θα είναι και ο Governor, ο ύπατος πρόεδρος της ΑΧΕΠΑ όλης της Ελλάδας, αντιπρόσωπος του Κογκρέσου του Καναδά, ο τέος πρόεδρος θα έλεγα. Βρίσκονται πάρα πολλές προσωπικότητες που δεν θέλω να ξεχάσω και να αφήσω απ' έξω κανέναν. Θα παρακαλούσα όμως να βρεθεί σύσσωμη η Κρήτη, όπως λέμε και στην πρόσκληση, εκεί για να αγκαλιάσει τον Έλληνα μετανάστη, γιατί πέραν των προσωπικότητων που θα τιμηθούν εκείνο το βράδυ, θα βρίσκονται και πάρα πολλοί Έλληνες μετανάστες που βρίσκονται στην Κρήτη ή θα έρθουν ειδικά για το σκοπό αυτό. Δεν ξέρω τι μπορώ να πω, αλλά παραπέρα μπορώ να πω πάρα πολλά και να μιλάω με τις ώρες, γιατί ο Έλληνας μετανάστης είναι ένα μεγάλο, πολύ μεγάλο κεφάλαιο της ιστορίας. Ωστόσο, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, αλλά μιλήσατε ωστόσο στην αρχή για ένα όνειρο ζωής. Ναι. Ένα όνειρο ζωής και ένα εγχείρημα ωστόσο από την άλλη, το οποίο έτσι όπως ακούγεται μπορεί θεωρητικά να είναι πάρα πολύ απλό και εύκολο. Στο πρακτικό του το σημείο ωστόσο, κυρία Ρισάκη, φαίνεται ότι πρέπει να είναι ιδιαίτερα δύσκολο και να ήταν ιδιαίτερα δύσκολο, καθώς εδώ έχουμε αρκετές προσωπικότητες να βρίσκονται το συγκεκριμένο διάστημα στην Κρήτη. Πάρα πολύ δύσκολο θα έλεγα. Οφείλω να σας πω ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι πολύ δύσκολο, όχι γιατί είναι υψηλού επίπεδου να τους πλησιάσεις, αλλά επειδή είναι πολύ άσχολοι ή τουλάχιστον δεν τους επιτρέπουν τα πόστα που κατέχουν για να απουσιάζουν όποτε εμείς θέλουμε. Και προσπάθησα να βρω μια ημερομηνία που να ταιριάζει στους περισσότερους. Αυτό όμως που είναι πιο σημαντικό από όλα είναι ότι με την καρδιά τους, με την ψυχή τους ήθελαν να έρθουν και όσους μπόρεσα να πλησιάσω, κατάφερα να πλησιάσω, θα είναι αυτό το βράδυ εδώ περί τον Αλεξή, ή μάλλον δεν είναι καθόλου περί τον Αλεξή, λάθος έκφραση θα έλεγα. Η Καρολίν Μαλόνι, η οποία είναι Congresswoman στη Νέα Υόρκη και αυτή μια φιλελληνίδα τρομερή θα έλεγα, έχει προσφέρει πάρα πολλά στον ελληνισμό και την αποκαλών και μπουμπουλίνα, η οποία δεν μπορεί να παραβρεθεί λόγω εκλογών, μας στέλνει μήνυμα το οποίο θα δούμε σε projector επάνω, μας στέλνει μήνυμα. Όπως
μια παράληψη που έκανα προηγουμένως είναι ότι είναι και υπό την αιγίδα του Euro-American Women's Council, δηλαδή του Ευρωπαϊκό-Αμερικάνικου Συμβουλίου Γυναικών. Και η πρόεδρος και εκείνη που ίδρυσε αυτό αν το θέλετε είναι σαν ένα ίδρυμα θα έλεγα, μας στέλνει και μετάλλια που θα δώσουμε στους ανθρώπους που θα τιμηθούν, στους συμμετέχοντες υπό την αιγίδα αλλά συνδιοργανωτές και ταυτόχρονα και στους χορηγούς που θέλω να πω ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και πρώτα απ' όλα στον Περιφερειάρχη μας, γιατί χωρίς την καθοριστική του βοήθεια δεν θα μπορούσαμε να προχωρήσουμε, του Δήμου Ηρακλείου φυσικά, αλλά και σε επιχειρηματίες που δεν ξέρω αν επιτρέπεται να αναφερθώ. Δηλαδή πραγματικά όλοι αυτοί οι άνθρωποι, βεβαίως τα ονόματά τους θα αναρτηθούν παντού, βοήθησαν για να επιτευχθεί αυτός ο στόχος, ο πολύ μεγάλος στόχος. Μάλιστα. Όνειρο ζωής από τη μία, ενδεχόμενα και συμβολικό το μήνυμα από την άλλη, σε μια κρίσιμη περίοδο, αναγνωρίζοντας ο καθένας από εμάς ποια ήταν η βοήθεια και ποια είναι η βοήθεια του απόδημου ελληνισμού την ώρα που στο εσωτερικό ζείτε, κυρία Ρησάκη, και καταλαβαίνετε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στην καθημερινότητα του κάθε ενός από εμάς ποια είναι τα προβλήματα και οι δυσκολίες. Και γι' αυτό και αναγνωρίζετε διπλά θα έλεγα και τριπλά αυτό που έχει γίνει και η προσφορά, η συνεισφορά θα έλεγα όλων αυτών των ανθρώπων. Και πραγματικά υπήρξαν άνθρωποι που μου τηλεφωνούσαν, τι χρειάζεσαι. Βεβαίως δεν μπορώ να πω ότι δεν υπήρξαν και αντικσότητες, αλλά να σας πω κάτι άλλο, αυτό με πεισμάτωσε περισσότερο για να φτάσω εδώ που έχω φτάσει σήμερα. Μάλιστα. Είναι όμως, θα είναι μια πάρα πολύ όμορφη βραδιά. Συμμετέχει ο Βασίλης Κουλάς που ανοίγει το πρόγραμμα, ο Στράτος, ο Τζόρτζογλου, ο οποίος θα μας καλησπερίσει και θα ανοίξει τη βραδιά οπωσδήποτε. Θα γίνει μια ιστορική περιπλάνηση, αν το θέλετε έτσι, εκ μέρους μου, γιατί η μετανάστευση του ελληνισμού δεν ξεκινάει τώρα. Ξεκινάει από τα χρόνια της ευρωπαϊκής μετανάστευσης, από το 1592 που βρέθηκε ο πρώτος Έλληνας μεταξύ Αμερικής και Καναδά. Είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που δεν ξέρω ποιος είναι ο χρόνος για να μπορέσω να εξιστορήσω ορισμένα πράγματα. Αλλά αυτό που μετράει περισσότερο είναι το εξής, ότι σε κάθε δύσκολη στιγμή της χώρας μας, σε κάθε οριακό σημείο, δεν ξέρω ποιο θα ήταν αυτό, ας ξεκινήσουμε από τους πολέμους, τους πρώτους, τον πρώτο, τον δεύτερο πόλεμο, παγκόσμιο πόλεμο, όπου μπορεί να φανταστεί κανείς ο Έλληνας της Διασποράς ήταν παρόν σε όλες τις επάλξεις. Και σήμερα δεν χρειάστηκε ποτέ να ζητηθεί από την μάνα Ελλάδα βοήθεια, την πρόσφεραν. Θα δείτε μια φωτογραφία, όποιος έρθει εκεί, μια γριούλα που στέκεται σε μια γωνιά του δρόμου στο Μόντρεαλ του Καναδά και πουλάει λουλουδάκια. Ήταν για τον Ερυθρό Σταυρό τότε, για να μαζευτούν χρήματα, και υπήρξαν πολλές τέτοιες γριούλες και νέες κοπέλες σε κάθε γωνιά του δρόμου να μαζεύουν χρήματα. Σήμερα, σε σεισμούς, σε οτιδήποτε υπάρχει, ειλικρινά δεν θέλω σε πυρκαγιές που είχαμε πριν λίγα χρόνια, εμείς εκεί οργανώνουμε, βάζω και τον εαυτό μου μέσα, συγχωρήστε μου το αυτό, μου ξέφυγε θα έλεγα, οργανώνονται λοιπόν εκδηλώσεις και μαζεύονται χρήματα, όχι κατά καιρούς, αλλά θα έλεγα σχεδόν σε κάθε μήνα θα βρεθούν και αλλού να οργανώνονται εκδηλώσεις για να μαζευτούν χρήματα για τους σκοπούς αυτούς. Ακόμα και για ορφανοτροφία, για καμπαναριά, για νοσοκομεία, για μαρθογράφους. Και ένας από αυτούς που έρχεται εδώ αυτή τη στιγμή είναι κάποιος ο οποίος έχει κάνει 4 οφθαλμολογικά κέντρα στην Ελλάδα, τα έχει απαγορώσει με μηχανήματα, ερχόταν, χειρουργούσε τσάμπα για πάρα πολλά χρόνια. Βεβαίως διώχτηκε διότι υπήρξαν και κάποια συμφέροντα στη μέση, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έρχεται αυτή τη στιγμή όχι για να τον τιμήσουμε. Ειλικρινά όχι για να τον τιμήσουμε. Για λόγους ευνόητους πιστεύω και δεν θέλω να εκθιάζω περισσότερο. Μάλιστα. Το νοσοκομείο, το Βενιζέλιο, μην πάτε μακριά, από Έλληνες της Κρήτες της Παγκριτικής, Σωματεία Κρητικά της Αμερικής το έφτιαξαν, το Βενιζέλιο νοσοκομείο, για όποιον δεν το ξέρει. Τι να πεις, πώς να απαριθμίσεις τόσα και τόσα που έχουν γίνει από τον Έλληνα μετανάστη. Και όταν έφυγε από εδώ με ένα σκοπό και αφετηρία 5 χρόνια για να μαζέψει κάποια χρήματα και να γυρίσει πίσω ή να ξεπληρώσει το εισιτήριό του ή να τρικήσει την αδελφή του, αλλά βρέθηκε έγινε η Ελλάδα σε μια εμπόλεμη κατάσταση, τα παράτησε όλα, γύρισε πίσω, συμμετείχε στους πολέμους και ξαναγύρισε πίσω για το σκοπό του. Μάλιστα. Έτσι εξηγείται ούτως ή άλλως και ο τίτλος αυτής της εκδήλωσης, κυρία Ρησάκη. Στο πρακτικό,
μέρος του πράγματος. Θα παρακαλούσα πάρα πολύ να επαναλάβουμε για εκείνους που ενδεχόμενα η αναφορά σας έγινε βέβαια στην αρχή, δεν άκουσαν, δεν κατάφεραν να συγκρατήσουν συγκεκριμένες ημερομηνίες. Αυτή η πρώτη συνάντηση του απόδημου ελληνισμού θα γίνει πότε και πού? 30 Ιουλίου, την ερχόμενη Τετάρτη, 8 μέρες από σήμερα, στις 7.30 ώρα το βράδυ, θα είναι στην Πύλη Παντοκράτορα, στη Χανιόπορτα, για όποιον δεν ξέρει, τέλος της καλοκαιρινού, πριν στρίψουμε να βγούμε έξω από τη Χανιόπορτα. Είναι ορατό από κάθε πλευρά, θα έλεγα, το σημείο. Στις 7.30 ώρα λοιπόν θα είναι τα εγγένεια της έκθεσης και είναι η είσοδος ελεύθερη, να μην το ξεχάσουμε αυτό. Κατ' επέκταση θα γίνει, όπως είπαμε, μετά η τιμητική βραδιά. Όποιος θέλει μπορεί να παραμείνει, όποιος θέλει θα έχουμε, πιστεύω θα είναι μια καταπληκτική βραδιά και θα κλείσει αφού τιμηθούν οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι έρχονται για να... οι προσωπικότητες. Γιατί όχι. Δικαιωματικά τους ανήκει ο τίτλος αυτός και ο τίτλος η αυτού μεγαλειώτης που ήταν κάποτε δοτός σε κάποιους άλλους ή κληρονομικός, δεν ξέρω. Εδώ ανήκει πολύ αξιοκρατικά στους Έλληνες μετανάστες. Μπορεί να ακούγεται μεγαλεπίβολος, αλλά έτσι είναι όμως. Κάθε Έλληνας μετανάστης είναι μια μεγαλειότητα. Λοιπόν, εκείνη η βραδιά θα κλείσει λοιπόν μετά με το συγκρότημα του Μιχάλη του Ελεφαντινού και με χορευτικά συγκροτήματα. Μια έκθεση φωτογραφικού υλικού, όπως μας είπατε, 600-700 περίπου φωτογραφίες μέσα από το προσωπικό σας στο αρχείο, και μια έκθεση που στη συνέχεια βεβαιότατα θα ταξιδέψει και σε άλλες χώρες, Αμερική, Καναδά, Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία, όπως έμαθα, έτσι. Και Βραζιλία και Χαβάη, παντού. Και ελπίζω και στα υπόλοιπα μέρη της Ελλάδας, γιατί αυτό το φωτογραφικό και ιστορικό υλικό δεν αναφέρεται μόνο στους Κρήτες μετανάστες. Είναι Έλληνες από όλη την Ελλάδα. Και φωτογραφικό υλικό από όλη την Ελλάδα. Μάλιστα. Από μετανάστες από όλη την Ελλάδα. Θα έχουμε τη δυνατότητα να το υπενθυμίσουμε για άλλη μια φορά στον κόσμο λίγο πριν φτάσουμε στις 30 του μήνα, κυρία Ρισάκη, γιατί αξίζει πραγματικά να είμαστε εκεί, να μείνουμε εκεί, να τιμήσουμε, άλλοι να θυμηθούν, άλλοι να μάθουν, να ενημερωθούν και άλλοι να τιμήσουν αυτά τα οποία έχουν προσφέρει και προσφέρουν οι Έλληνες μετανάστες. Προς το παρόν θα σας ευχαριστήσω. Εγώ σας ευχαριστώ πραγματικά από καρδιάς.